πάμε. Κάνεις πολύ άσχημα που τα βάλες μαζί μου, Κλώσσα. Τώρα θα φτύσεις αίμα. Δεν ξέρεις με ποιον έχεις να κάνεις. Ξέρω. Είπες ψέματα πριν. Δεν δουλεύεις και στο τελωνείο. Σε τσάξω να περνάς κοντέινερς με φορολόγητα ποτά και τσιγάρα. Μπορεί να περνούσες και ναρκωτικά. Είσαι υπόδικος. Είσαι έξω με εγγύηση. Θα μείνω έξω. Θα μείνω έξω σε πείσμα όλο το κορόιδο σαν και σένα. Θα ακούσω αυτό το μυαλά που μου βγάζει και γλώσσα. Πλήρωσω. Θα λαδώσω, θα εξαγοράσω. Και θα φάω τη μικρότερη ποινή και με αναστολή μάλιστα. Μόνο οι ξεφτύλες, οι φτωχοί, οι αδύνατοι και οι ανόητοι μένουν στη φυλακή. Οι ξύπνοι, οι πρωτοκλασσάτοι πάνε κατευθείαν στον τάφο. Πα, ήρθαν οι απόκριες. Τι θες εδώ ρε μασκαρά? Εσένα θέλω. Εσένα όχι, φύγε από εδώ. Μέρες τώρα ακολουθώ τα βρώμικα χνάρια που αφήνεις πίσω σου, Κόρκα. Και απόψε ήρθα να σου πω ότι αποφάσισα να καθαρίσω την πόλη από μια πληγή που τη σαπίζει. Από σένα δηλαδή. Είσαι τρελός? Όχι. Είμαι απεσταλμένος του Θεού. Και έχω την εντολή να καθαρίσω τον ναό του από τους εμπόρους των ψυχών και τους αργυραμιβούς των συνειδήσεων. Είσαι νεκρός, Κόρκα. Νεκρός. Όχι, να σου σπάσω πρώτα το κεφάλι, τρελάρα! Ήρθα να σε γνωρίσω προσωπικά. Σε ξέρω μέσα από τα έργα σου. Καιρός να δω και τη φάτσα σου. Ποια έργα μου ξέρεις? Τις καταπατήσεις, τις παράνομες πωλήσεις οικοπαίδων, τα δάση που καταστρέφεις, τις πυρκαγιές στο ξεχέρσωμα. Όλα τέλος πάντων τα ευγενή έργα που κάνεις. Και ομολογώ ότι με κατέπληξαν και αυτά. Και ο τρόπος που καταφέρνεις πάντα με πλάγια μέσα να τις καπουλάρεις. Να ξεφεύγεις από την τσιμπίδα του νόμου και να συνεχίζεις το έγκλημά σου εναντίον του ελληνικού λαού. Εγώ δεν πείραξα τον ελληνικό λαό. Και σε ποιο νομίζεις ότι ανήκουν οι δημόσιες εκτάσεις που καταπατάς? Τα δάση που καταστρέφεις. Η λειτουργία του δημοσίου που εξαγοράζεις και εξαγριώνεις με το βρώμικο χρήμα σου. Ωραία, λοιπόν, και εσένα τι σε νοιάζει? Ποιος σας ήρθε, αδερφέ μου, επιτέλους? Εγώ είμαι ευλογητός. Ο τιμωρός του Θεού. Έχουν την εντολή του εξαγνισμού των αμαρτωλών του κόσμου. Και δεν επιτρέπω σε ένα σκουλίκι σαν και σένα να καταστρέφει και να βρωμίζει την τέλεια θεϊκή δημιουργία. Τη φύση και τον άνθρωπο. Το έγκλημά σου είναι ασυγχώρητο. Και η τιμωρία του ο θάνατος. Στάσου ρε παιδάκι, να το κουβεντιάσουμε, να τα βρούμε. Ένα λεπτό. Να, κοίτα εδώ. Πάτα. Όλα αυτά είναι δικά σου κι άλλα τόσα μάθες. Μπορείς να εξαγοράσεις πολλά. Το θάνατο όχι. Γιατί αλλιώς θα πέθαιναν μόνο οι φτωχοί και οι ασήμαντοι.
Έλα Νατάσα, ο πρόδρομος είμαι. Τι κάνεις? Μια χαρά. Τα έμαθες? Ο ευλογητός, ο μασκοφόρος δολοφόνος ξαναχτύπησε. Σκότωσε 5 άτομα χτες το βράδυ. Όλοι είναι σοκαρισμένοι. Η αστυνομία ακόμα δεν τον έχει εντοπίσει και τα στοιχεία είναι λυπή. Τίποτα. Κατά τα άλλα, ηρεμία. Οι σπουδές, τα γνωστά. Τον ευλογητό κανένας, από ό,τι φαίνεται, δεν μπορεί να τον εντοπίσει. Είναι δύσκολος στόχος. Τέλος πάντων, θα δούμε στην πορεία πώς θα πάει. Θα σε ξανακαλέσω. Έγινε. Στη φύλαξη. Τι θα πει τώρα αυτό? Θα πει ότι με θυμώνουν πολλοί ψευτοπόρνες που βγάζουν την αστυνομική στολή και βάζουν τη στολή ακολασίας για να με παγιδέψουνε. Και τις τιμωρώ αυστηρά. Πολύ αυστηρά. Είσαι ευλογητός, έτσι? Έχεις ακόμα αμφιβολίες? Όχι. Ούτε εγώ, ούτε οι συνεργάτες μου. Εννοείς τα 2 καθήκια που ήταν απ' έξω. Τι τους έκανες? Τι τους έκανες, κτήνος? Τους ισοπαίδωσα με ροκλεμμένο φορτηγό. Πριν προλάβουν να ξεμητήσουν από το αυτοκίνητό τους. Το τρακάρισμα. Θεέ μου, το τρακάρισμα που άκουσα. Ακριβώς. Αν μπορούσες να δεις έξω θα με θαύμαζες. Και να ξέρεις, μ' αρέσει να θαυμάζουν το έργο μου. Ναι, γιατί είσαι ένα παρανοϊκό κάθαρμα. Ένα διαστραμμένο κτήνος, ένας σχιζοφρενής δολοφόνος. Μη χάνεις την ψυχραιμία σου στη φύλαξη. Πρέπει να αντιμετωπίσεις με ηρεμία και αγανήνη το θάνατό σου. Που έρχεται. Όχι, δεν θα κάτσω μες στα βρωμενιά τα χέρια. Καθήκη! Είσαι κακό κορίτσι στη φύλλα σου. Θα πας στην κόλαση. Όχι, αν πρόκειται να σε συναντήσω και σένα, εκεί σατανά. Εγώ έχω κερδίσει τον παράδεισο ανόητη. Ναι, και αλλά και φυλακή στρελάδικο. Ακούς, έφτασε η αστυνομία, θα γλιτώσεις. Το τρακάρισμα που προκάλεσες ήταν πολύ καυγαλαίος κράχτης, θα γλιτώσεις. Θα γεμίσει ο δρόμος μπάτσους. Μπορεί, όμως εδώ μέσα είμαστε μόνοι μας. Εσύ, εγώ.